Και τώρα να συνδεθούμε εμείς απευθείας με το Μετόχι αλλά και το αεροδρόμιο Ελευθέριος Βενιζέλος, όπου έφτασε πριν από λίγο το αναστάσιμο φως από τα Ιεροσόλυμα και βλέπουμε το αεροσκάφος πολεμικής αεροπορίας, το οποίο έχει προσγειωθεί. Η υποδοχή γίνεται με τιμές αρχηγού κράτους τα τελευταία χρόνια. Παρακολουθούμε εδώ κοντινά από το αεροσκάφος που μετέφερε το αναστάσιμο φως, το οποίο στη συνέχεια θα φτάσει στο Μετόχι και θα μεταλαμπαδευτεί σε όλη την Ελλάδα. Θα γίνουν όμως και πτήσεις προς την περιφέρεια, συγκεκριμένα σε 17 προορισμούς. Βλέπουμε και την ελληνική υποδοχή εκεί. Η ελληνική αντιπροσωπεία που πήγε στα Ιεροσόλυμα για να μεταφέρει το Άγιο Φως είχε επικεφαλής τον κύριο Γιάννη Αμανατίδη, τον Υφυπουργό Εξωτερικών, μαζί του και η κυβερνητική εκπρόσωπος, η κυρία Όλγα Γεροβασίλη, ο κύριος Αθανάσιος Μπούρας, βουλευτής και άλλοι αξιωματούχοι. Και παρακολουθούμε σε απευθεία σύνδεση πάντα με το αεροδρόμιο Ελευθέριος Βενιζέλος την άφιξη του αναστάσιμου φωτός, το οποίο υποδέχονται με τιμές αρχηγού κράτους τα τελευταία χρόνια. Και στη συνέχεια πηγαίνει στο Μετόχι, όπου και εκεί είδαμε εικόνα πριν από λίγο. Και βέβαια ήρθε από τα Ιεροσόλυμα, όπου εκεί ήταν στραμμένα όλα τα βλέμματα σήμερα το μεσημέρι, λίγο μετά τις 2. Στην καθιερωμένη τελετή που γίνεται στο ναό των Ιεροσολύμων, όπου ο Πατριάρχης Θεόφιλος έδωσε το Άγιο Φως στον επικεφαλής της ελληνικής αντιπροσωπείας. Βλέπουμε τώρα ανοίγει η πόρτα του αεροσκάφους. Και βέβαια, όπως λέγαμε και πριν, θα φτάσει στο Μετόχι και 17 προορισμοί συνολικά. Σε 17 προορισμούς θα μεταφέρουν το αναστάσιμο φως αεροσκάφη της Aegean αλλά και της Olympic Air για να μεταλαμπαδευτεί σε όλη τη χώρα. Οι Μητροπόλεις θα το υποδεχθούν. Και παρακολουθούμε απευθεία σύνδεση, εικόνα από το Μετόχι και από το αεροδρόμιο Ελευθέριος Βενιζέλος, όπου έφτασε το αναστάσιμο φως για να μεταφέρει το χαρμόσυνο μήνυμα της Ανάστασης σε όλη τη χώρα. Η υποδοχή γίνεται με τιμές αρχηγού κράτους, όπως κάθε φορά τα τελευταία χρόνια. Και το άγημα εδώ ετοιμάζεται να αποδώσει τις τιμές κράτους. Επαναλαμβάνουμε ότι η επικεφαλής της αντιπροσωπείας της υποδοχής πια του αναστάσιμου φωτός είναι ο Υπουργός Άμυνας, ο κύριος Πάνος Καμένος, που βρίσκεται εκεί στο αεροδρόμιο Ελευθέριος Βενιζέλος, και αναμένουμε από στιγμή σε στιγμή. Προετοιμάζονται εδώ. Να, βλέπουμε το αναστάσιμο φως, το οποίο έφτασε πια και στην Αθήνα. Να, παρακολουθούμε τώρα, κυρίες και κύριοι, την εικόνα από το αεροδρόμιο Ελευθέριος Βενιζέλος. Έφτασε το αναστάσιμο φως. Θα του αποδοθούν λοιπόν τιμές αρχηγού κράτους. Βλέπουμε τους ιεράρχες αλλά και τον Υφυπουργό Εξωτερικών πίσω στο βάθος, τον κύριο Γιάννη Αμανατίδη. Η κυρία Όλγα Γεροβασίλη. Ο Πάνος Καμένος, ο Υπουργός Άμυνας, βρίσκεται εκεί και την υποδέχτηκε. Λοιπόν, θα επιστρέψουμε στο θέμα αυτό.